Πού είναι τα προϊόντα, παιδιά? Δοκιμάστε και εσείς το φωτοκάμερα. Περιμένω να το δοκιμάσει. Καλό, Πώς μου βοηθάς? Δεν κλέβεις? Μάιλε. Τον Όλυμπο είναι, ναι. Στην εισαγωγή βάζουμε 3 λόγους γιατί το προωθούμε. Τέλεια, τέλεια. 3 λόγους. Βεβαίως. Περνάμε σήμερα από την περιοχή σας. Ναι. Είναι η μοναδική. Ποιος θα μιλήσει από εσάς? Εσύ. Θα πουλήσει. Ναι, πάμε, το έχεις, πάμε συνέχεια. Είναι με την κοπέλα μαζί έτσι. Βρείτε εδώ, 5 λεπτά ακόμα. Τι κάνουμε εδώ, τι έχουμε? Μπάουδι. Ωραία, πού έχουμε μείνει? Ωραία, θα μας απαντήσει ένα από δύο. Πρέπει να βρούμε μια απάντηση που θα κολλάει στα δύο. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Λίγο σοκολάτα από το ψυγείο σας, βρείτε μας, να δούμε αν γίνεται να την πληρώνουμε την ώρα. Μείωση. Θα την κάνουμε στη μέση, άμα δεν στη μισή. Καταρχήν δεν πρέπει να είναι το ίδιο πίτσο όπως αυτό που κάνουμε, έτσι. Δεν ζητάμε λογαριασμό. Όχι, το σύστημα είναι το ίδιο, αλλά δεν ζητάμε λογαριασμό. Ωραία, περίμενε. Προσέχετε και εσείς τη διατροφή σας. Βεβαίως. Ναι, ωραία, παίρνουμε ιδέες, ωραία. Πού να κοβήσεις να γυρίσεις αυτό το Το έχω όλο στο βιντεάκι. Έχει φίξει το χάουι, έτσι. Έχει φίξει το χάουι αυτό. Όλο στο βιντεάκι. Θέλω να μου περιγράψετε την τελευταία σου φωτογραφία. Μπράβο. Θέλω να περιγράψω την αίσθηση. Για ποιο λόγο να σε περιγράψω? Τι αισθανθήκαν οι κάλικες της γλώσσας σας? Τέλεια, τι αισθανθήκατε την πρώτη σοκολάτα? Ωραία, κορίτσι μου, γιατί σε ενδιαφέρει? Εμένα τι με ενδιαφέρει, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε πουλήσει ένα πολύ καλό προϊόν. Να μας περάσουν.
στο Ειρηνή. Τις βοηθάς, με τις βοηθάς. Λέτε, απόγευμα, όλη μέρα από τη δουλειά, πάνω σε ένα άλλο νησί. Αυτό είναι. Οι ανθρώπους που είναι όλη μέρα στην πόντα, όλη μέρα στην δουλειά, είναι σε βαλή. Όχι έχουμε μόνο ένα τελευταίο που κάνει. Ναι, γιατί άμα πούμε ένα τελευταίο που κάνει, δεν μπορούμε να πάρετε ένα ή τρία εσείς, ένα ή όλη την ομάδα. Έχει νόημα ή να το δώσω καλά. Έχει νόημα ή να το δώσω καλά. Σιγά μου πούμε στις Μέρα στο πόδι,